Αγαπημένα μου υπέροχα πλάσματα, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Είμαι η Πατρίτσια Αριστοτέλους και αυτή είναι η ενότητα όταν οι φίλοι μου ρωτούν. Σε αυτή την ενότητα απαντώ σε ερωτήσεις και προβληματισμούς σας που μου στέλνετε στα social media αλλά και στο email. Το σημερινό ερώτημα, γιατί μπλέκω πάντα σε λάθος σχέσεις? Πάμε να το δούμε. Πολλοί από εμάς έχουμε πιστεί ότι υπάρχει μέσα μας ένας μαγνήτης όπου έλκει πάντα τους λάθος ανθρώπους για να έχουμε σχέση, είτε ερωτική, φιλική ή συνεργατική. Ρητορικά αλλά και κυριολεκτικά πολλές φορές ρωτάμε, μα τι συμβαίνει με μένα? Γιατί το κάνω αυτό? Πώς βρίσκομαι πάντα με έναν λάθος άνθρωπο? Ή δεν υπάρχουν σωστοί άνθρωποι, ή αυτό που εγώ ζητώ δεν υπάρχει πουθενά, ή εγώ δεν αξίζω να έχω αυτή την ιδανική σχέση. Η αλήθεια είναι πως τίποτα από τα πιο πάνω δεν είναι αλήθεια ολοκληρωτικά. Τίποτα από τα πιο πάνω δεν ισχύει απόλυτα. Αυτό που πραγματικά συμβαίνει και που μπορεί να απαντήσει αυτό σας το γιατί, είναι ένας συνδυασμός παρανόηση, παρεξήγηση. Θα προσπαθήσω αυτό το βίντεο να είναι πολύ σύντομο, όμως παράλληλα να βοηθήσει όσο το δυνατόν περισσότερους ανθρώπους. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα και αφορά όλους τους τομείς της ζωής μας. Αν λειτουργούσαμε εξειδικευμένα σε μία μόνο περίπτωση για ένα συγκεκριμένο άνθρωπο, ίσως να λειτουργούσαμε λίγο διαφορετικά. Τώρα όμως θα ακολουθήσουμε το εξής σκεπτικό. Παρανόηση, παρεξήγηση. Τι εννοώ? Είτε μιλάμε για μία ερωτική σχέση, είτε για μία φιλική, είτε για μία συνεργατική, υπάρχουν συνήθως τρία βασικά στάδια. Πρώτο στάδιο, η έλξη. Δεύτερο στάδιο, τα κοινά σημεία. Και τρίτο στάδιο, η συνύπαρξη. Τι συμβαίνει λοιπόν σε αυτά τα τρία στάδια? Στο πρώτο στάδιο που είναι η έλξη, υπάρχουν οι εξής παγίδες παρανόησης και παρεξήγησης. Αυτό που μας έλκει πολλές φορές είναι αυτό που πιστεύουμε ότι μας λείπει. Νομίζουμε ότι μας λείπει. Μπορεί να ερωτευτούμε έναν άνθρωπο για το χαμόγελό του, για το θάρρος του, για το δυναμισμό του. Γιατί θεωρούμε εσωτερικά, υποσυνείδητα, ασυνείδητα, ότι μένοντας πλάι του, δίπλα του, θα γίνουμε κι εμείς έτσι. Η δική μου θεωρία λέει ότι για να μου αρέσει, για να με έλκει ο δυναμισμός, η χαρά, η ευτυχία, αυτή η ανεμελιά, πάει να πει πως ήδη υπάρχει μέσα μου, απλά δεν έχω βρει τον τρόπο να την εκφράσω. Παρ' όλα αυτά, αυτό που ερωτευόμαστε, αυτό που μας έλκει, αυτό που μας κάνει να ερχόμαστε κοντά και φιλικά με έναν άνθρωπο, είτε ερωτικά είτε συνεργατικά, είναι αυτό που πιστεύουμε ότι θα μας κάνει καλύτερους. Τι συμβαίνει όμως στην πρώτη αυτή επαφή? Δεν είμαστε πάντα απολύτως ειλικρινείς, ούτε με τον εαυτό μας, ούτε και με τον άλλον. Συναντιόμαστε κάποια στιγμή όπου βλέπουμε αυτόν τον άνθρωπο να εκφράζει αυτή την εικόνα που εμάς μας έλκει. Είναι όμως αληθινή? Επίσης θεωρούμε ότι αυτό που μας έλκει έχει κάτι που μας ταιριάζει. Είναι όμως και αυτό αλήθεια? Είναι αυτό που πραγματικά μου ταιριάζει ή είναι αυτό που μου έχουν πει ότι θα ήταν καλό για μένα? Το να είμαι με ένα καλό παιδί, άντρας ή γυναίκα δεν έχει σημασία, να είμαι με έναν άνθρωπο που θα μου προσφέρει, να είμαι με έναν άνθρωπο που θα με φροντίζει, ναι, αλλά είναι αυτός ο τρόπος, αυτός ο συγκεκριμένος άνθρωπος έχει την έκφραση αυτών των πραγμάτων όπως εγώ ακριβώς τα έχω ανάγκη? Πάμε στο δεύτερο στάδιο, το οποίο είναι τα κοινά σημεία. Και πάλι εδώ, θυμηθείτε, όταν πρωτογνωρίσετε κάποιον, είτε φιλικά, είτε ερωτικά, δεν είστε ο καλύτερος εαυτός σας? Μπορεί να πούμε ότι, ναι, μ' αρέσει η ποίηση, μ' αρέσει το θέατρο, μ' αρέσουν τα λουλούδια. Και το λέμε γιατί ξέρουμε ότι
θα εντυπωσιάσει, θα αρέσει, θα έλξει αυτό το συγκεκριμένο άνθρωπο. Και ο απέναντι άνθρωπος, θέλοντας να μας έλξει, να τον αποδεχτούμε, να τον ερωτευτούμε, θα συμφωνήσει. Και έτσι έχουμε μία ωραιότατη παρανόηση και παρεξήγηση. Γιατί μπορεί να μην αρέσει σε κανέναν από τους δύο το θέατρο, στον έναν να αρέσει το κυνήγι και στον άλλον να αρέσει οτιδήποτε άλλο δεν έχει αίμα. Στάδιο τρίτο. Συνύπαρξη. Στη συνύπαρξη, και αφού έχουμε περάσει από τα δύο προηγούμενα στάδια, χρειάζεται, σε όποια μορφή συνύπαρξης, χρειάζεται να οριοθετούμε τον εαυτό μας, το περιβάλλον μας και τον συγκάτοικο, σύντροφο ή συνάδελφό μας. Πότε όμως μπορούμε να οριοθετήσουμε πραγματικά? Όταν είμαστε ειλικρινείς, όταν ξέρουμε ποια είναι τα όρια που έχουμε ανάγκη και όταν μπορούμε με αυτοπεποίθηση να τα ζητήσουμε, να τα δείξουμε, να τα εκφράσουμε. Αν δεν νιώθουμε άνετα με τον εαυτό μας ή αν φοβόμαστε ότι θα χάσουμε αυτόν τον άνθρωπο, σίγουρα δεν θα μπορέσουμε ποτέ να οριοθετήσουμε. Ούτε καν μία απλή σχέση, μία τυχαία συνάντηση. Και φανταστείτε τώρα ότι και στα τρία αυτά στάδια υπάρχει αυτό που νομίζουμε ότι μας αρέσει. Νομίζουμε ότι είναι κοινό και νομίζουμε ότι έχει τις προϋποθέσεις συνύπαρξης. Και πάλι εξηγούμε. Ο τρόπος που έχουμε μεγαλώσει, ο τρόπος που έχουμε μεγαλοχηθεί, το πόσο και η δαιμόνας, η μητέρα, ο πατέρας, η γιαγιά μας έχουν μεγαλώσει και μας έχουν πει ότι είναι η σιγουριά, είναι ο έρωτας, είναι η συναδελφικότητα, είναι η δοτικότητα. Κάπως έτσι και εμείς τα αναζητάμε ώστε να καλύψουμε αυτές τις ανάγκες, να αλληλεπιδράσουμε. Δεν εννοώ μόνο εγωιστικά, αλλά και μέσα από ένα πάρε δώσε, ως συγκοινωνούν τα δοχεία. Και πάλι όμως, αν εγώ δεν γνωρίζω ακριβώς ποια είμαι, αν δεν γνωρίζω ποιες είναι οι πραγματικές δικές μου ανάγκες, ανάγκη ποιας τρυφερότητας, υπάρχουν πολλές μορφές τρυφερότητας, ανάγκη ποιας σιγουριάς και ασφάλειας, και αν τα περιμένω όλα από τον άλλον ή αν θέλω εγώ όλα να τα δημιουργώ και να τα προσφέρω στον άλλον. Αυτό λοιπόν είναι εντελώς υποκειμενικό. Αυτό που χρειάζεται είναι να ξεκινήσουμε να γνωρίζουμε τον εαυτό μας. Γιατί μόνο αν ξέρεις ποιος αληθινά είσαι και τι θέλεις, ποια είναι τα όρια σου, ποιες είναι οι επιθυμίες σου, πώς αντιλαμβάνεσαι και επιθυμείς τον έρωτα, τη φιλία, μόνο τότε θα συμβεί ο κατάλληλος άνθρωπος, οι κατάλληλοι άνθρωποι γύρω σου. Και μόνο τότε θα υπάρχει σεβασμός στα δικά σου όρια, στα αληθινά σου όρια, γιατί θα είναι εμφανή με αυτοπεποίθηση, με αυτοεκτίμηση. Και θα είναι σεβαστά χωρίς καν να είναι αυστηρά ή φωνακτά. Γιατί μόνο έτσι, από αυτόν που θα έλκεσαι και αυτόν που θα έλκεις, θα υπάρχουν πραγματικά αληθινά σημεία. Θα υπάρχουν οι στιγμές όπου θα νιώθετε ότι ο ένας συμπληρώνει τον άλλο. Όχι γιατί ο ένας είναι λειψός και χρειάζεται το άλλο το μισό. Όχι, το εναντίον. Απλά γιατί δύο άνθρωποι θα αποφασίσουν να συνυπάρξουν. Και αυτό θα είναι και η πρώτη έλξη, η ειλικρινή πρώτη έλξη. Τα κοινά σημεία και η αρμονική πια συνύπαρξη. Με όλα τα πάνω, με όλα τα κάτω. Αλλά η ουσία, ο κοινός σας πυρήνας θα είναι αληθινός, θα είναι ειλικρινής. Κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό που χρειάζεται να θυμάστε. Αν κάποιος σας ρωτήσει από ποιον χαρακτήρα, από ποιο πλάσμα ακριβώς έλκεστε και να το περιγράψετε, θα δείτε ότι θα χρησιμοποιήσετε κάποια χαρακτηριστικά, όπως είναι
η ειλικρίνεια, ο δυναμισμός, η τρυφερότητα, η χαρά για τη ζωή. Όλα αυτά πολλές φορές έχουν ένα σχήμα σε κάποιον που βλέπουμε. Έχουν το περίγραμμα, αλλά λείπει το περιεχόμενο. Εδώ επίσης είναι μια παρεξήγηση, μια παρανόηση που χρειάζεται να προσέξουμε αν αυτό που βλέπουμε έχει και το εσωτερικό ουσιαστικό περιεχόμενο. Αγαπημένα μου υπέροχα πλάσματα, αν πιστεύετε ότι αυτό το βίντεο θα είναι ωφέλιμο και για άλλους, κοινοποιήστε το, κάντε εγγραφή, πατήστε κουδουνάκι και χεράκι για να μπορείτε να βλέπετε τα καινούργια βίντεο. Την επόμενη φορά θα μιλήσουμε για κάτι που σας ενδιαφέρει πάρα πολύ και έχω λάβει πάρα πολλά μηνύματα και έχει και αυτό σχέση με τις σχέσεις. Μέχρι την επόμενη φορά, να θυμάστε πάντα, έχετε πάντα την αγάπη μου.